Με τις δοκιμασίες. Επίσης κάτι άλλο, δεν πρέπει να σε καταλάβει η κοπέλα σου. Αυτό δεν θα το δει. Θα το διορθώσουμε, μη σε νοιάζει. Γιατί αν σε καταλάβει δεν κερδίζει απολύτως τίποτα. Καλή επιτυχία. Καλά, θα πάμε ταξίδι. Τι παραγγειλές, θα περιμένουμε και τους άλλους, Παραγγείλει καρδιά μου. Λοιπόν, μου κάνανε εδώ τις ερωτήσεις, απάντησα. Θα δούμε, έχουμε ένα δωρεάν ποτάκι και μπορούμε να πάμε και ταξίδι. Κάτσε ρε, ξέρεις. Θα πάμε ταξίδι, σου λέω, άραξε. Νίκο, πρώτη δοκιμασία για τα 200 ευρώ. Θα ξεκινήσουμε να λέμε την ΑΒ. Εσύ κάποια στιγμή πρέπει να πεις stop για να σου πούμε το γράμμα που σου έτυχε και τι θα κάνεις από εκεί και πέρα. Α. Σαλάτα, τι είναι. Σαλάτα, Stop! Τρόμαξε η Νίκη. Τι του είχε. Το ζήτα. Αναλαμπές. Να σου πω, αν συνεχίσεις, σκοπεύω και θα πηγαίνεις. Εντάξει, με το τι έκανε. Σκοπεύω όλοι. Θέλουμε καταρχήν να μας πεις ένα ζώο που να ξεκινάει από ζήτα. Λες να έχει κανένα ζαρκάδι. Ωραία. Μου ήρθε ζαρκάδι, ρε μωρό. Τώρα θέλουμε να μας πεις μία πόλη από ζήτα. Να σου πω, αφοσιώσου και μη μοιάζει καθόλου. Άστα. Πάμε Ζηρίχη, μωρό μου. Καλά, είσαι πολύ large. Καλά είναι, έτσι μου έρχονται εμένα τώρα. Να πεις δεν καλά. Τρίτο, θέλουμε να μας πεις ένα αντικείμενο από ζήτα. Η ζώνη με ενοχλεί πάρα πολύ. Αυτή που έχω βάλει σήμερα. Πάει τα νεύρα. Και τώρα δεν μπορώ να το βγάλω εδώ τη ζώνη. Μου κοιτάει όλος ο κόσμος. Ναι, τώρα σε πήγεξα. Τόση ώρα δεν σε πήγεξα. Υπέροχα, 200 ευρώ είναι δικά σου. Είστε έτοιμοι? Όχι. Εντάξει, κάνω σε 2 λεπτά. Ναι, είμαστε έτοιμοι με αυτό που κάνουμε. Νίκο, δεύτερη δοκιμασία για 500 ευρώ. Η δοκιμασία έχει ως εξής. Οτιδήποτε και αν κάνεις, οτιδήποτε και αν λες, να το κάνεις και να μιλάς σε πολύ αργό χρόνο. Παράδειγμα. Καλησπέρα, αγάπη μου. Τι θα φάμε απόψε? Εάν κατάλαβες τι πρέπει να κάνεις, δεν κατάλαβες. Είσαι γάτα. Κάτσε και να σε κάνω. Έχεις κάτι. Δεν έχω κάτι, μωρό μου. Στην υγειά σου, μωρό μου. Στην υγειά σου. Στην υγειά σου. Όλα αργά. Και το δίχα. Δεν ξεχάζω. Καλά είμαι, μωρό μου. Τι λες να πάμε, αγάπη μου? Γλυκιά. Όχι, σοβαρέψω έτσι γιατί όχι και το παίρνω καμία τώρα, έτσι. Σε κόλλο. Δεν πιστεύεις ότι θα μου συμβαίνει. Να μου λες. Θέλουμε να σηκωθείς αργά και να της δώσεις ένα φυλάκι. Αργά και να της μιλάς. Έτσι μου ήρθε, μωρό μου. Θα παραγγείλουμε τελικά. Πεθαίνω 500 ευρώ σου, συνεχίζεις κανονικά τώρα, μιλάς οκ. Φοβάστε μόνος σου. Λάκκο σου κάνω, μωρέ. Τι λες, τι λες. Δεν γνωρίζω Καλά καθόλου, πάω. έτσι. Ίσως να σκεφτούμε τι θα φάμε. Λοιπόν, μια μύδια και μια καλαμαράκια είναι σίγουρο. Τα περίεργα, θες τα περίεργα. Ποια είναι το περίεργο, Νίκο? Μια ρεμπέτικη τηγανιά. Έχει και τζατζίκι χωρίς κόρδο, ρώτα. Έχει τζατζίκι χωρίς κορδό. Όχι. Θέλετε να ξανά ναι. πάω αυτά και Ναι, λέω ναι. αυτά και
Λοιπόν. Έλα, έπνο. Εντάξει. Δεν ξέρω ούτε εγώ τι να παραγγείλει μέρα μωράκι ακόμα. Τι κάνω. Είπα ότι πιστεύω σε φυλάκι. Έχετε το και χωρίς κόρδα. Να ανοίξεις κουκουδίκι, έχεις πίτα λαμαράκια, μπλεκάκια. Εντάξει, μένει με φωτή όρεξη, έτσι πώς θα έχεις καταλάβει. Είμαι ωραίος. Μαλή, όλα είναι εντάξει. Μπαίνα. Αυτός βγάζει δοκιμασίες μόνος του. Εντάξει, είναι κομμωδία μόνος του. Τώρα είμαι στα 6, εκφάσατε. Εγώ του ρωτάω αν είμαι όμορφος και δεν μου λέει. Τι να της πω τώρα. Τι να πω τι σου λέει. Έχει τραβώσει. Σε έχει κοπεί όρεξη. Λοιπόν, θα μας φέρεις τη σαλάτα για αρχή και βλέπουμε. Ωραία, εντάξει, και τα μπουρεκάκια. Ναι, ναι. Λοιπόν, τρίτη δοκιμασία για τα 1.000 ευρώ. Θα πρέπει να σηκωθείς, να πας τουαλέτα, να φρεσκαριστείς και θα επιστρέψεις στο τραπέζι σου με τελείως διαφορετικό look στο μαλλί σου. Θα το μιλήσω τώρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα είμαι σε 5 λεπτά πίσω. Πιστεύω εδώ στο ταξί τώρα. Λοιπόν, τρίτη δοκιμασία για τα 1.000 ευρώ. Θα πρέπει να σηκωθείς, να πας τουαλέτα, να φρεσκαριστείς και θα επιστρέψεις στο τραπέζι σου με τελείως διαφορετικό look στο μαλλί σου. Θα μου πεις αν είμαι ωραίος. Θα μου πεις αν είμαι ωραίος. Δεν μου λες αν είμαι ωραίος. Εντάξει, θα πάω τουαλέτα να το δω. Μόνο. Θα με χωρίσει. Καλά, κάτσε να δεις ποιος θα σε δει, τώρα θα σου πω εγώ αν θα σε χωρίσει. Τώρα δεν μου είχε ωραίο. Τόσο ωραίο δεν με βάζει, γι' αυτό ρίξεις και εγώ. Πήγα έκανα άλλο look. Άλλο look τελείως. Είναι τώρα το εντάξει. Να μην φοράσω στους δημότες μόλις έτσι είχα πάει. Γι' αυτό είμαι έτσι τώρα, γι' αυτό εντάξει. Θα σε εντάξει μου. Πες καλά παιδί μου. Καλά πάω. Σιγά, γιατί τι είναι. Τώρα κάνεις. Γιατί τι έχω. Μια χαρά δεν είμαι. Και το τζίκι, καλή όρεξη. Δεν μου αρέσει, τι έχω. Δεν με έχεις ξαναδεί έτσι. Όχι. Δεν πειράζει. Με είδες τώρα. Δεν σου πω κάτι. Δεν τρέπεσαι αυτό και να σε πετάς. Έλα, έλα. Πες μου ένα λόγο και θα κάνεις αυτό. Τι κάνω, αγάπη μου. Φάει τώρα και φεύγουμε όταν φάμε. Θάρρεψε μόνο. Πηγαίνει, φτιάξε το μαλλί σου τώρα ή έχεις το κάτω με τα χέρια πάνω. Μην το πειράξεις καθόλου. Τι έχει, εγώ το βλέπω μια χαρά. Μια χαρά το βλέπω το μαλλί μου. Το έχω πάρει πολύ κανένα, έτσι. Δεν είναι τίποτα. Δεν σου είπα γιατί πετάνε τα μαλλιά σου έτσι. Θα σου κάνω την βρώστη πάνω. Τι θες τώρα, αυτό αυτό. Έλα, έλα. Αυτό που λέω. Όχι Λάιλα. Να μην θες ψωμί, θα πάρω εγώ μόνο. Φτιάξε το μαλλί σου τώρα. Όπο, φτιάξει το μαλλί σου τώρα. Θα μου φάει. Όσο σηκώνει μανίκια έχει γίνει. Συμβεί κάτι. Τι να συμβεί, αγάπη μου, μια χαρά είναι. Εσύ. Ναι, Το άλλο είναι το ξέρω. Να σου κάτσει το λαιμό. Εντάξει, μετά μου. Φτιάξε λίγο με το πυρούνι τη χωρίστρα, ένα κλικ, φτιάξε λίγο με το πυρούνι τη χωρίστρα. Νικό. Να σου πω. Έτσι. Λοιπόν, Νίκο, όλα ωραία μέχρι εδώ, κερδίζεις 1.000 ευρώ. Αν θες να συνεχίσεις για την τέταρτη δοκιμασία και τα 2.000 ευρώ, Γλύψε τις παλάμες σου και φτιάξε τα μαλλιά σου. Εντάξει. Έχεις πάει κάτι. Χωρίς πλάτη. Καλά, Ρώσα. Πολύ καλά συνεχίζουμε.
Δεν θέλετε να μου προστρέμουν τα νεύρα μου. Εγώ δεν σου πω. Για τα 2.000 ευρώ η δοκιμασία έχει ως εξής. Θέλουμε να